Γεια σας ρε. Γεια σου. Άργησες. Έλα, είχα κάτι δουλίτσες, εντάξει. Χασπί. Όταν ο αρχηγός λέει άργησες, εσύ το βουλώνεις. Καθότι αρχηγός σημαίνει μπροστάρης, μάγκα. Με φυλακή στην πλάτη του για την ομάδα, κατάλαβες? Τώρα γιατί μου βάζεις χέρι, αφού το ξέρεις ότι είμαι μαζί σας? Ακόμα δεν ξέρουμε τίποτα. Σήμερα η ομάδα σου έχει συνάντηση με τις πολίτησες. Έχεις οργανωθεί για να πεθάνεις για το μεγαλείο της. Αμέ. Τότε για δείξε με τι πολεμάς. Σήμερα θα πεθάνουνε οι κουρέλες. Θα πεθάνουν οι γάβροι. Και τώρα δείξτε μου τα όπλα σας. Τα φρικιά του Πειραιά νομίζουν ότι θα μας κουνηθούν επειδή θα μας έχουν στο σπίτι τους, Τα κίτρινα τσακάλια όμως μασάνε σίδερα και δεν κολώνουν πουθενά. Έτσι δεν είναι ρε μάγκες? Και τώρα αφεντικό, ώρα να μας μοιράσει τα εισιτήρια. Λοιπόν, πριν περάσετε να πάρετε τα εισιτήρια, σας λέω πως η αστυνομία μας την έχει φυλαγμένη και θα κάνει αυστηρό έλεγχο. Γι' αυτό άμα δεν σας παίρνει, μην κάνετε πασαρία μέσα στο γήπεδο. Δώσε εισιτήριο στα παιδιά. Έλα. Και να τους ξεσκίσετε, όμορφα. Έλα, μάγκα. Έλα, εντάξει, προχώρα. Προχώρα, Ελάνη, προχώρα. Ξεσκίσετε τα κεντρινιάρικα, έτσι. Από πού ψώνισες αυτό το φρικιό? Αυτός είναι αδερφή εσύ. Μην ξηγέσαι. Δεν είναι για έτσι. Το παιδί είναι εντάξει. Τι εντάξει ρε Μίχο, το παιδί είναι για αλλού. Βρωμάει κυριλίκι από χιλιόμετρα. Γιωργάκη, το πρόσωπο σε βγάζει χύμα για την παρέα. Πολύ κρίμα ρε Μίχο. Γιατί κι εγώ έτσι μόλις την είδα, που μου ήρθανε κάτι ξαφνικά. Τι λες ρε μαλάκα, έχεις πάρει πολλές σαν και εμένα? Ρε Γιώργο, πώς την αφήνεις και σου μιλάει έτσι μαλακισμένη? Κάνε μας τη χάρη εσύ. Να μου κάνεις τη χάρη εσύ μωρή λεσβία, που μόλις είδε ένα παιδί μπάνει το αφηνιάζει. Σταματήστε! Αστέρια, να την κουφή κατάσταση! Σταματήστε, μην ακούσετε τα αποστριλίκια σας! Ησυχία! Σε λίγο πρέπει να φύγετε για το γήπεδο. Τα κεντρινιάρικα έχουν κατέβει στο σπίτι μας και έχουν ξεσηκώσει τον κόσμο μας. Και μας δεν μας παίρνει να λουφάξουμε. Καταλάβατε? Έχει δίκιο ο Νόντας. Οι Ολυμπιακοί δεν κολώνουν και δεν χάνουν ποτέ. Και όποιος σταθεί εμπόδιο για την νίκη μας θα πεθάνει. Σήμερα έχουμε και το Γιωργάκι μαζί μας. Βέβαια, είναι λίγο κυριλέ, αλλά δεν πειράζει. Ούτε πάγκες είναι, ούτε λουμπίνα. Και το κυριότερο, θέλει να προκαλέσει τη σκατοκοινωνία της γραβάτας που τα θέλει όλα δικά της.